Yeah, we are in a good mood, and I think we already passed some hard games, because all qualification games are difficult as well, because they are go out or pass, so it's always pressure. And this one tomorrow is a nice game, which we deserve to play, and we are looking forward to face Galatasaray here in the stadium. And I would not say it's maybe the toughest one, but of course an interesting one. Είμαστε σε καλή κατάσταση, έχουμε αντιμετωπίσει δύσκολα παιχνίδια και στα play-off. Νομίζω πως το πιο σημαντικό είναι το γεγονός πως αξίζουμε να βρισκόμαστε εδώ, οπότε θα είναι ένα ενδιαφέρον παιχνίδι. Δεν ξέρω αν θα είναι το πιο δύσκολο, αλλά είναι ένα ενδιαφέρον παιχνίδι. Ο βαθμός δυσκολίας είναι πολύ μεγαλύτερο στο Europa League. Το group είναι έτοιμο να το αντιμετωπίσει αυτό. Υπάρχουν κάποια κέρδη που μπορεί να έχει μέσα από αυτή τη διαδικασία, γιατί κακά τα ψέματα τώρα οι ομάδες που έχει να αντιμετωπίσει είναι πολύ υψηλού επίπεδου. Yeah, very interesting competition for us. It's like, as we said already, a mini Champions League. We overpassed now the first disappointment to went out from the Champions League, and we are happy now to have these 8 games in front of us. And yeah, I think we are ready. We became champions, so we deserve to be here, and we started well in the season so far. All the new players has already their impact. The main group of last year is here. So there is nothing to say that we are not ready. So I think we will play a good role. Είναι σίγουρα δύσκολα τα παιχνίδια. Σίγουρα θα θέλαμε το Champions League. Παρ' όλα αυτά βρισκόμαστε σε αυτήν την κατάσταση γιατί το αξίζουμε και βρισκόμαστε εδώ. Είμαστε πρωταθλητές. Οι νέοι παίκτες ήδη έχουν έναν αντίκτυπο στην ομάδα. Οπότε είναι κάτι πολύ θετικό για εμάς όλο αυτό. Οπότε νομίζω πως είμαστε έτοιμοι για αυτή την πρόκληση. Στέφαν, τι είδους παιχνίδι περιμένετε αύριο? Το ρωτάω αυτό αφενός λόγω του νέου φορμάτ της διοργάνωσης, αφετέρου γιατί η Galatasaray έχει κάνει την καλύτερη εκκίνηση τα τελευταία χρόνια, παίζει στο γήπεδό της και φυσικά δεν υπάρχουν διπλά παιχνίδια. Τι είναι αυτό το οποίο έχει συζητηθεί στα αποδυτήρια για το αυριανό παιχνίδι? Yeah, this league phase with 8 games, we can compare it a bit like the playoffs in the Greek Super League. It's 8 games, so similar top opponents in front of us. We are used to play this kind of games. The atmosphere will be nice. That's why we are working for football, because we want to live this moment, and we are used also from our Greek derbies, this kind of atmospheres. And yeah, we also recognized, of course, that Gala had a nice start in the league, but we also recognized that they went out in the Champions League qualification. So we will have our chances. We analyze the opponent. We need to overpass, especially the first minutes. They will come for sure with a lot of pressure with the fans in the back. But we are happy to have also our supporters here. They will push us also. And I'm sure that the stadium will hear them, because they are very loud as well. And this will give us an extra boost. And we will have our chances. We focus on us and trying to play a good game. Νομίζω πως τα παιχνίδια αυτά σε αυτή τη διοργάνωση θα θυμίζουν κάτι σαν τα play-offs στην Super League, δύσκολα παιχνίδια απέναντι σε top ουσιαστικά ομάδες. Οπότε αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι περισσότερο να μείνουμε συγκεντρωμένοι στη δική μας ομάδα, να γνωρίζουμε ότι η Galatasaray έχει κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα, αλλά επίσης υπάρχει και η απογοήτευση από τον αποκλεισμό από το Champions League. Σίγουρα θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στα πρώτα λεπτά για το γεγονός πως θα μας πιέσουν με τη βοήθεια των φιλάθλων τους. Παρ' όλα αυτά και οι δικοί μας φιλάθλοι θα βρίσκονται στο πλευρό μας, μπορούν να ακουστούν επίσης πάρα πολύ δυνατά και θα μπορέσουν να μας δώσουν επίσης ένα extra boost το οποίο θα χρειαστούμε. Περισσότερο θα πρέπει να εστιάσουμε στη δική μας ομάδα. Το ρωτάω περισσότερο επειδή ξέρω ότι θέλει να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο και μετά την καριέρα του. Πώς του φαίνεται αυτό το νέο format των ευρωπαϊκών διοργανώσεων, αν τους έχει απασχολήσει, αν το έχουν συζητήσει ή αν βολεύει το δόγμα Λουτσέσκου, το game by game, και βλέπουμε πώς θα πάει όλη αυτή η ιστορία. Ευχαριστώ. Yeah, it's something new, the league phase. Also, the old format wasn't bad, but the new one, of course, is exciting for us. It's totally different because we don't play home away against one opponent. So 8 different opponents, 2 more games, just let's say in the kind of group stage league phase. And yeah, what to do? There are like many teams in this league, all are running behind points. So of course, we look game by game, and we are trying from each game to take the maximum. We are a good team, and we are going everywhere to take 3 points, and we want to collect as much as possible, because also us, we have our target to overpass this league phase. Η αλήθεια είναι πως είναι διαφορετικό, όχι ότι το προηγούμενο group stage
ήταν κακό, αλλά αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό για εμάς. Είναι πρακτικά δύο έξτρα παιχνίδια στο League Stage. Όλες οι ομάδες κυνηγάνε πόντους. Νομίζω πως το πιο σημαντικό είναι πάντα το επόμενο παιχνίδι, αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε μια καλή ομάδα που θα προσπαθήσει να κυνηγήσει τους 3 βαθμούς σε κάθε δυνατή έδρα. Αυτός είναι ο στόχος και αυτόν τον στόχο θέτουμε να μαζέψουμε όσους περισσότερους πόντους μπορούμε για να μπορέσουμε να περάσουμε στην επόμενη φάση του League Stage. It's always nice to play against nameful big players. But as I said, we have an experienced group as well. We have many players who faced a lot of nice players. We have nice players in our group as well. And we always want to mess up with the biggest teams, with the biggest opponents, with the best players. So it's a target for us to show our best face. Η ερώτηση αφορούσε το γεγονός πως ο Στέφαν αύριο θα αντιμετωπίσει τον Τορέιρα και άλλους στάρ της Γκαλατασαράι, αν αυτό τον κάνει να αισθάνεται ενθουσιασμένος. Και η απάντηση του Στέφαν ήταν πως σίγουρα είναι πολύ σημαντικό το γεγονός που θα αντιμετωπίσουμε τέτοιους παίκτες. Παρ' όλα αυτά και εμείς έχουμε έμπειρους παίκτες, έχουμε ένα καλό γκρουπ που έχει δείξει ότι μπορεί να ανταποκριθεί σε τέτοιες συνθήκες. Σε κάθε περίπτωση είναι πολύ σημαντικό για όλους τους ποδοσφαιριστές να αντιμετωπίζουν παίκτες υψηλού επίπεδου. Γι' αυτό τον λόγο παίζουμε, αλλά σε κάθε περίπτωση είμαστε προετοιμασμένοι για αυτή την πρόκληση του να αντιμετωπίζουμε τέτοιου είδους ποδοσφαιριστές. Κόουτς, καλησπέρα και καλή επιτυχία. Έχει πει πολλές φορές ότι είναι βήμα προόδου για τον ΠΑΟΚ και έτσι είναι το γεγονός ότι φέτος πλέει στο Europa League μετά από κάποια χρόνια στο Conference. Ο ίδιος επιτρέπει στον εαυτό του να το απολαύσει από την άποψη ότι πέρα από το άγχος έχει κάνει ένα βήμα προόδου η ομάδα και έχει να δώσει 8 ξεχωριστούς αγώνες. Πώς το προσμένει, γιατί ακούσαμε και την άποψη του ΣΒΑΠ. I enjoy every game that I face. I enjoyed on Saturday, I enjoyed 10 days ago, I enjoy the game of tomorrow as I will enjoy the game on Sunday. I am done like this. I don't know what to answer you more, but for me, as I say always, it's every game of final. It's every game of final. So I will enjoy it. Απολαμβάνω κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, όπως απόλαυσα το παιχνίδι πριν από 3-4 μέρες, όπως πριν από 10 μέρες, όπως θα απολαύσω και το αυριανό παιχνίδι. Έτσι είμαι φτιαγμένος. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας απαντήσω κάτι άλλο, αλλά σίγουρα είναι μια διαδικασία την οποία θα απολαύσω. Καλησπέρα. Καλή επιτυχία αύριο γενικότερα στη διοργάνωση. Έχει οριοθετηθεί ένα στόχος για την παρουσία του ΠΑΟΚ στο Europa League, δηλαδή είναι η πρόκριση απευθείας, είναι το δεύτερο γκρουπ, το τρίτο. Θα το πάει το κλασικά game by game. Γενικότερα, πώς μπαίνει ο ΠΑΟΚ στην διοργάνωση που όντως είναι μια αναβάθμιση. But you know me very well, as the players know me very well. I never mentioned about the target, it is after 3 months. We are going to give everything tomorrow. After tomorrow game, we'll forget this game and we'll go for the next game that will be on Sunday. I don't know to behave on a different way. I am not done like this. I am focused 100% as a coach in the game that I have in front of me, and I try with all my staff to send this message to our players. But for sure, in the mind of everyone, there is a dream to go forward, because PAOK in the last 3 years, 2 times, has reached 2 quarterfinals of Europe Conference League. So we have played a lot of games, and we are used with this kind of program schedule, Sunday, Wednesday, or Thursday, Sunday, and so on. Then we want also us a lot to take the maximum of the game of tomorrow game. It will not be an easy game, but we have this will, and after we'll see what the new games will offer us. Με ξέρετε πάρα πολύ καλά, όπως με ξέρουν και οι ποδοσφαιριστές μου πολύ καλά. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το επόμενο παιχνίδι. Έτσι είμαι φτιαγμένος, δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά, και εγώ και το τεχνικό επιτελείο μου προσπαθούμε να στείλουμε αυτό το μήνυμα και στους ποδοσφαιριστές. Έχουμε αντιμετωπίσει παρόμοιες καταστάσεις.
προηγούμενα τρία χρόνια έχουμε βρεθεί δύο φορές σε προημιτελική φάση του Europa Conference League, οπότε έχουμε την εμπειρία να αντιμετωπίσουμε παιχνίδια Κυριακή, Τετάρτη, Κυριακή, Κυριακή, Πέμπτη, Κυριακή. Νομίζω πως αυτό είναι το πιο σημαντικό, να επικεντρωθούμε στο αυριανό παιχνίδι, το οποίο μόλις τελειώσει θα το ξεχάσουμε και θα προχωρήσουμε στο επόμενο παιχνίδι. Δεν θα είναι ένα εύκολο παιχνίδι, το γνωρίζουμε. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι καθόλου απαγορευτικό να έχεις ένα όνειρο, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε μακροπρόθεσμα σχέδια τα οποία θα είναι σε τρεις μήνες. Το ξέρετε ότι δεν είμαι έτσι, οπότε δεν θα πω κάτι τέτοιο. But I don't believe that it's necessary to speak with the players. We are people of football. We are used to take always information about football teams. We know very well the Turkish league. We know Galatasaray. We know the quality of this team. We know the quality of the top Turkish teams. So it is not necessary to speak with our players about this. Η ερώτηση αφορούσε το γεγονός πως αγωνίζονται πολλοί ποδοσφαιριστές στην ομάδα μας που έχουν αγωνιστεί προηγουμένως στο πρωτάθλημα της Τουρκίας, αν πήρε κάποιες πληροφορίες, και η απάντηση του coach ήταν πως δεν χρειάζεται να μιλήσει με τους ποδοσφαιριστές για να πάρει πληροφορίες. Είμαστε άνθρωποι του ποδοσφαίρου, οπότε πάντα προσπαθούμε να μάθουμε με τον δικό μας τρόπο πράγματα για τον αντίπαλο. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζουμε την ομάδα της Γαλατασαράι, την ποιότητα την οποία έχει, την ποιότητα που έχουν οι top ομάδες στην Τουρκία. Οπότε δεν χρειάζεται να μιλήσουμε με κάποιον ποδοσφαιριστή ξεχωριστά για να μπορέσουμε να πάρουμε πληροφορίες. Ξεκινά μια σειρά δύσκολων αγώνων, Ελλάδα και Ευρώπη, και είναι πιο δύσκολη γιατί το Europa οι ομάδες είναι πιο κοντά στο Champions παρά στο περσινό Conference. Ποια στοιχεία, ποιοι παράγοντες μπορεί να παίξουν ρόλο, τι πρέπει να γίνει σωστά για να μπορέσει η ομάδα του να έχει την αποτελεσματικότητα και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Every game has its difficulty, every game, no matter who you face. For different characteristics, but there are difficulties in every game. Υπάρχουν δυσκολίες σε κάθε παιχνίδι, χωρίς να έχει σημασία το ποιο να αντιμετωπίζεις, οπότε θα πρέπει να το προσέξεις αυτό, είτε είναι ένα ευρωπαϊκό είτε ένα εγχώριο παιχνίδι. Υπάρχουν διαφορετικά πράγματα τα οποία θα πρέπει να προσέξεις. Just one example, the motivation of the players when they face a team that is in a lower position of classification in domestic competition, and where we have to push a lot and to explain how important is that game, how important are the 3 points from that game, and the motivation that the player has when he's coming outside and he's playing on this stadium, facing a good team. Ένα σημαντικό κομμάτι είναι το κίνητρο. Ένα σημαντικό κομμάτι είναι το κίνητρο που μπορεί να έχει ένας ποδοσφαιριστής όταν αγωνίζεται απέναντι σε μια ομάδα που βρίσκεται χαμηλά στη βαθμολογική θέση στο εγχώριο πρωτάθλημα. Είναι πιο δύσκολο σε εισαγωγικά να πείσει τον ποδοσφαιριστή ότι διακυβεύονται πολλά και ότι πρέπει να δώσει το maximum των δυνατοτήτων του, και τελείως διαφορετικό το κίνητρο όταν αντιμετωπίζεις ομάδες εκτός, όπως το αυριανό παιχνίδι. Είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα για το κίνητρο του ποδοσφαιριστή. Because we are a team that we think game by game and to give everything in the game that we have in front of us, it's important to find a balance of mental freshness from a game to another game, especially on mental freshness. And after in physical freshness. Είμαστε μια ομάδα η οποία έχει ως στόχο το παιχνίδι με παιχνίδι, οπότε το πιο σημαντικό στοιχείο που θα πρέπει να βρούμε σε αυτή τη διαδικασία είναι η πνευματική φρεσκάδα μαζί με τη σωματική φρεσκάδα επίσης. The third aspect is that to be successful for longer period is important to have involved all the players, or at least the majority of them, because at the end, finally, maybe 2 or 3 out of 27 will not be so involved. But all of them are very important, because when a player feels that he's involved in the team and is important in the team, the quality of the work is going higher. And after, there is a competition between the players that push everyone to give maximum
almost always. Το τρίτο στοιχείο που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι η συμμετοχή που έχουν οι ποδοσφαιριστές σε όλη την διαδικασία. Το γεγονός πως θα πρέπει να έχουμε την πλειοψηφία των ποδοσφαιριστών να βρίσκεται στην ροή του γκρουπ. Είναι φυσιολογικό 3-4 ποδοσφαιριστές από τους 27 οι οποίοι βρίσκονται στο ρόστερ να μην έχουν την τόσο μεγάλη συμμετοχή, αλλά οι υπόλοιποι θα πρέπει να είναι ενεργοί, γιατί όταν αισθάνονται ότι είναι ένα κομμάτι αυτής της διαδικασίας, ανεβαίνει ο ανταγωνισμός και επίσης ανεβαίνει και η ποιότητα στην οποία δουλεύει το γκρουπ, οπότε είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. So, these are, let's say, the general aspects that can help us to go from game to a game and to have hopes that we can give maximum and to enjoy a lot this season as we enjoyed the previous one. Οπότε αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε έτσι ώστε να έχουμε μια επιτυχημένη σεζόν και να απολαύσουμε όπως την απολαύσαμε και πέρσι. There are also after other aspects, but these are for us tactical aspects, preparation of games and all the others of team players that could match better for a game than another one and so on. Υπάρχουν επίσης και τακτικά στοιχεία τα οποία αφορούν περισσότερο εμάς, επιλογή ποδοσφαιριστών, τακτικά στοιχεία, τι ταιριάζει σε ποιον αντίπαλο και ούτω καθεξής. Καλησπέρα και καλή επιτυχία αύριο. Αύριο αντιμετωπίζει ο πρωτοπόρος του ελληνικού πρωταθλήματος, ο ΠΑΟΚ, την πρωτοπόρο του τουρκικού πρωταθλήματος, τη Γαλατά Σεράι. Από την εμπειρία σας, τι θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε? Το παιχνίδι δηλαδή θα κριθεί κυρίως στην τακτική που θα ακολουθήσετε εσείς, έτσι όπως την έχετε ζητήσει από τους παίκτες σας, και από την τακτική που θα ακολουθήσει ο προπονητής της τουρκικής ομάδος, ή από κάποιες ενέργειες ξεχωριστές, ατομικές κάποιων παικτών που θα κρίνουν την τελική αναμέτρηση? Τι πιστεύετε? All of them. All of them. And I can tell you that every minute is important. The beginning of the game will be important. Following all the other minutes, the end of the game, the way how will be made the changes, the players that will come from the bench that have to bring freshness and power to finish the game, to end the game in a good way. So are a lot of aspects. Yes, the tactical work is important. The organization that are different from both of teams are important, the organizations. But at the end, also the quality, individual quality of a player can make the difference. Όλα όσα είπατε είναι... At the end, you know very well that football and the final result is done by quality of a player or by a mistake. Όλα όσα είπατε είναι σημαντικά και τα τακτικά πλάνα και οι ατομικές ενέργειες που ίσως θα παίξουν τον ρόλο τους, όπως επίσης το κάθε λεπτό θα είναι σημαντικό και οποιοδήποτε λεπτό έρχεται μετά από αυτό, το τελείωμα του παιχνιδιού θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι παίχτες οι οποίοι θα έρθουν στο γήπεδο και θα τελειώσουν το παιχνίδι θα είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικοί. Το τακτικό πλάνο το οποίο ακολουθούν οι ομάδες, το οποίο είναι διαφορετικό σε κάθε περίπτωση, θα παίξει και τον ρόλο του, αλλά επίσης θα είναι και πολύ σημαντικές οι ατομικές ενέργειες και οι στιγμές των ποδοσφαιριστών. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι στο τέλος αυτά κρίνουν ένα αποτέλεσμα και τα λάθη τα οποία θα συμβούν στο παιχνίδι. The confidence, the belief, the determination that you have inside of you to go inside of the pitch and to fight and to fight and to give everything. All of them make η αυτοπεποίθηση, η πίστη και η θέληση η οποία θα έχεις για να μπεις μέσα στο παιχνίδι και να παλέψεις μέχρι το τέλος, όλα αυτά κρίνουν το τελικό αποτέλεσμα. Coach, καλή επιτυχία για αύριο. Θέλω ένα δικό σας σχόλιο για το γεγονός ότι τις τελευταίες μέρες, συζητώντας με τους Τούρκους ανταποκριτές για να ανταλλάξουμε πληροφορίες, αντιλαμβανόμαστε ότι νιώθουν αυτήν την υπεροχή, ότι είναι ξεκάθαρα το φαβόρι. Ωστόσο, όταν αναφέρονται σε εσάς, υπάρχει μια κάποια συστολή, αν θα μπορούσα να το θέσω έτσι. Αυτό οφείλεται πιθανότατα λόγω της σταθερότητας που δίνει η παρουσία σας στην ομάδα τα τελευταία χρόνια. Ποια είναι η δική σας άποψη? But I believe that from one point of view it's normal to show superiority because they are very confident. The results in this beginning of the season are very good. It's a very good team. On the other hand, when probably you asked or you discussed about us, they understood that should be a respect
for the opponent, because also in front of them there is an opponent that has achieved some important things in the last years. Then I believe that is a normal way of when you think about your teammate, you feel confidence, and when you think also about the opponents, after you are more balanced. Νομίζω ότι από τη μία σκοπιά είναι λίγο φυσιολογικό να νιώθουν αυτή την, να αισθάνονται αυτή την υπεροχή τηρουμένων των αναλογιών και βλέποντας το ξεκίνημα το οποίο έχουν κάνει και την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ομάδα τους. Οπότε από τη μία αυτή η αυτοπεποίθηση και η υπεροχή μπορεί να πηγάζει φυσιολογικά. Από την άλλη, όταν έρχεται η κουβέντα σε εμάς, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Θα πρέπει να αποπνέουμε έναν σεβασμό ή για ό,τι μάλλον έχουμε πετύχει μέχρι στιγμής. Οπότε είναι φυσιολογικό όταν μιλάς για την ομάδα σου να αισθάνεσαι αυτή την υπεροχή και την αυτοπεποίθηση, και όταν μιλάς για τον αντίπαλο να έχεις αυτή την αίσθηση του σεβασμού και το ότι και αυτοί έχουν καταφέρει κάποια πράγματα. Καλή επιτυχία αύριο. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, πριν από 14 χρόνια ο ΠΑΟΚ ήρθε πάλι εδώ στην Κωνσταντινούπολη, από τότε έχει να έρθει. Αν ο Βιερίνια, που είναι ο παίκτης που έζησε εκείνο το παιχνίδι, έχει αναφέρει κάτι στην υπόλοιπη ομάδα για εκείνη την εμπειρία, γιατί αν μη τι άλλο είναι ένα παιχνίδι που έμεινε στη μνήμη του κόσμου του ΠΑΟΚ. Και για την πρόκριση που ήρθε και φυσικά για το αποτέλεσμα μέσα στην πόλη. But these are nice stories for you, for media, for people to remember. For us, is this pace of playing every 3 days a game, we have to be focused just for what is in front of us. Our target is this. If there is an extra motivation in this also. Cannot be an extra motivation for something that had happened 14 years ago. Tomorrow is a different opponent, different team, name of team, are different situations. No, our motivation must be from this game, because we are prepared to enter inside of the game and to give everything. This must be our motivation. We say always that we go game by game. This it means to go game by game is to gather all the energies that we have and to be able to put inside of our fights. And after end of the game, forget everything and you start to prepare the next game. If you start to think about past or future, you might lose this this power of being focused 100%. I believe that at least for our team, on this way works very nice. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραίες ιστορίες αυτές για τα media, για εσάς. Είναι κάτι το οποίο ήταν πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό για την ομάδα, αλλά νομίζω πως δεν έχει νόημα στην κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε τώρα να σκεφτόμαστε το παρελθόν μας. Ταιριάζει πάρα πολύ το παιχνίδι με παιχνίδι, το να δίνουμε τα πάντα στον επόμενο στόχο που έχουμε και από εκεί πέρα να ξεχνάμε ότι έχει γίνει και να προχωράμε. Μεγαλύτερο κίνητρο από το γεγονός που βρισκόμαστε εδώ και έχουμε προετοιμαστεί για να βρισκόμαστε εδώ, νομίζω πως δεν υπάρχει. Ό,τι έχει γίνει είναι διαφορετικό, ό,τι θα γίνει επίσης είναι διαφορετικό. Νομίζω ότι αυτό μας ταιριάζει, το παιχνίδι με παιχνίδι και το μέγιστο που μπορούμε να πάρουμε μέσω αυτού από και το αυριανό παιχνίδι και ό,τι θα έρθει.